1-2 με τον Άνταμτσικ. Καραπιάλης από αριστερά τη σέντρα. Είναι το λάθος. Εκμεταλλεύεται όμως ο Σγιώγας που με το κεφάλι στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Σημειώνει το 1-0. Και ο Μιτσιμπόνας τώρα. Η σέντρα του Μιτσιμπόνα για τον Άνταμτσικ. Πάντα Άνταμτσικ. Θα κάνει και τη σέντρα. Καραπιάλης στο σούτ έξω από την περιοχή. Να το δεύτερο γκολ. Ο Καραπιάλης που εκμεταλλεύτηκε τη σέντρα του Άνταμτσικ στο 8ο λεπτό διπλασίασε τα τέρματα της Λάρισσας εδώ στο Αλκαζάρ. Μιτσιμπόνας 1-2 με τον Καραπιάλη. Πάντα Καραπιάλης μπαίνει κατά μέτωπο, ξεφεύγει τον Παπά και πλασάρει τον Βενιέρη στο 19ο λεπτό τριπλασιάζοντας τα τέρματα της Λάρισσας. Καραπιάλης για το Βουτυρίτσα που φεύγει σε θέση βολή σουτάρει και το τέταρτο γκολ σημειώνεται από το Βουτυρίτσα για τη Λάρισσα στο 22ο λεπτό. Άνταμτσικ για τη Λάρισσα. Αλεξούλης, Καραπιάλης στο σουτ και το πέμπτο γκολ από τον Καραπιάλη. Αθανασίου κάνει την παλιά. Άνταμτσικ έξω από την περιοχή, επιμένει ο Άνταμτσικ. 1-2 με τον Καραπιάλη. Η μπάλα είναι στο Τζόλι που θα σουτάρει και θα πετύχει το έκτο γκολ της Λάρισσας στο 56ο λεπτό. Άνταμτσικ. Πάντα Άνταμτσικ, η σέντρα, η κεφαλιά από το Σγιώγα και έχουμε το 7ο γκολ της Λάρισσας. 82ο λεπτό στο κόρνερ ο Βουτυρίτσας για τη Λάρισσα. Επαναφέρει ο Γκαλίτσιος. Γυρίζει ο Θανασίου. Διώχνει ο Παπάς. Επαναφέρει ο Μιτσιμπόνας. Η κεφαλιά που γίνεται τελικά από το Σγιώγα. Έχουμε το 8ο γκολ. Μια τσιντσμιλής. Ζαϊράκης χάνει την μπάλα από τον Καραπιάλη. Επιμένει ο Καραπιάλης και δίνει στον Άνταμτσικ που έφυγε από αριστερά. Δίνει εκεί που είναι ο Σγιώγας. Κάνει το σούτ ο Σγιώγας. Έχουμε το 1ο γκολ εδώ στη Λάρισσα στο 85ο λεπτό. Ο Σγιώγας μετά από μια σύγχυση στην άμυνα και παλιά το Άνταμτσικ πλάσαρε για ένατη φορά τον τερματοφύλακα του Εθνικού Βενιέρη.